Επανέρχομαι σε ένα σενάριο που είχαμε δει πριν κάποιες ημέρες για δυναμική ονοματοδοσία στοιχείων αποθήκης και βλέπαμε ουσιαστικά πώς μπορούμε να φτιάξουμε από έναν πίνακα που μας λέει πόσα τεμάχια έχουμε από κάθε είδος, να φτιάξουμε μια λίστα που να μας δίνει τα ονόματά τους και να μας φτιάχνει μια λίστα για τα στοιχεία που θέλουμε να δούμε και μάλιστα να το κάνουμε σε μια συνάρτηση με drop reduce κτλ. Τώρα, επανέρχομαι σε αυτήν την άσκηση γιατί έχει λίγο ενδιαφέρον να δούμε κάτι ακόμα. Είχαμε το drop, είχαμε το reduce, είχαμε διάφορες συναρτήσεις που θέλαμε να εκμεταλλευτούμε, αλλά εδώ έχουμε μια άλλη άσκηση, πάλι στην ίδια λογική και θα χρησιμοποιήσουμε πάλι τη reduce function, αυτή τη φορά χωρίς το drop, θα βρούμε έναν τρόπο να αποφύγουμε το drop και θα δούμε και έναν τρόπο δυναμικό για να βλέπουμε όλες τις κολόνες που θα χρειαστούμε. Οπότε, τι κάνουμε εδώ? Για αρχή θα ονοματίσουμε τον πίνακά μας, ο πιο γρήγορος τρόπος είναι Ctrl-A, Ctrl-Tab. My table has headers και μας το μορφοποιεί σαν πίνακα απευθείας. Θα διαλέξουμε κάτι λίγο πιο όμορφο. Και εδώ θα δώσουμε λίγο χώρο στις γραμμές, wrap text, για να μπορέσουμε να κερδίσουμε αυτό το χώρο. Και αυτό. Στην προκειμένη περίπτωση, επειδή έχουμε λίγα δεδομένα, δεν μας ενδιαφέρει να βλέπουμε και το downward arrow. Ctrl, Shift και L και διώχνουμε το downward arrow. Και τώρα τι θέλουμε να κάνουμε σε αυτήν την άσκηση? Θέλουμε να παράξουμε μία γραμμή για κάθε item του quantity, επαναλαμβάνοντας τις άλλες τιμές από τις κολόνες, αλλά η διαφορά είναι ότι εδώ τις ώρες θα τις κάνουμε δια 2 και το downtime θα το κάνουμε και αυτό δια 2, ώστε να μοιραστεί η τιμή αυτή σε κάθε γραμμή, γιατί στο συγκεκριμένο σενάριο αυτό ορίζει ο κανόνας μας. Οπότε, πώς το κάνουμε αυτό? Για αρχή, ξεκινάμε με μια reduce function, η οποία θα ξεκινήσει σαν initial value, σαν πρώτη μας γραμμή. Θα θέλαμε μια γραμμή που να έχει όσες κολόνες έχει ο πίνακας, άρα 7, και ποιος τρόπος είναι εύκολος για να το κάνουμε αυτό και να το πετύχουμε και να έχουμε και μια κεφαλίδα, είναι να επαναλάβουμε την κεφαλίδα του αρχικού μας πίνακα. Άρα, διαλέγοντας table 1, ανοίγοντας την αγγίλη, μας δείχνει εδώ την επιλογή του headers. Κλείνουμε το headers και αμέσως θα μας φέρει σαν initial value αυτό. Πάμε στο επόμενο στοιχείο που θέλει να του πούμε το array. Εδώ θα του πούμε ότι θα ακολουθήσεις, θα το τρέξεις αυτή την λογική που θα πούμε για όσες γραμμές υπάρχουν στον αρχικό μας πίνακα. Για να το πούμε αυτό θα κάνουμε όπως το προηγούμενο σενάριο, sequence, και θα πούμε θέλω όσα rows υπάρχουν στον table 1. Άρα εδώ με table 1 tab θα κλείσουμε τις παρενθέσεις και είμαστε έτοιμοι για το επόμενο όρισμα της συνάρτησης. Εδώ, για να το κάνουμε λίγο πιο οπτικά κατανοητό, πατάμε συνήθως Alt-Enter για να μας πάει στην από κάτω γραμμή χωρίς να βγούμε από τη φόρμουλα και να μπορούμε να φτιάξουμε και να μπορούμε να κάνουμε διόρθωση της φόρμουλας αν κάνουμε κάπου λάθος και να δούμε πού έχουμε μείνει. Εδώ λοιπόν θα βάλουμε μία lambda function, γιατί αυτό χρειάζεται η reduce για να δουλέψει, και θα πούμε ότι η lambda function έχει δύο ορίσματα, χ, ψ, αντίστοιχα table 1 και sequence, θα τα πάρει από εκεί. Και τώρα για το ψ θα πούμε τον υπολογισμό. Πώς υπολογίζεται αυτό? Θα πατήσουμε πάλι ένα Alt-Enter και θα πούμε τι θέλουμε να κάνουμε. Θέλουμε να κάνουμε stack, μία-μία τις γραμμές, άρα εφόσον θέλουμε να κάνουμε vertical stack θα γράψουμε vstack. Τι θα πάρουμε? Θα πάρουμε το χ όπως είναι και όπως θα αλλάζει στη συνέχεια και έπειτα θέλουμε να μας φέρεις 7 κολόνες και από κάθε κολόνα θέλουμε να μας φέρεις την αντίστοιχη γραμμή, την τιμή του πίνακα και κάποιες από τις τιμές θα τις επηρεάσουμε, θα δούμε πώς. Οπότε θέλουμε να πούμε για αρχή ότι θέλω μία γραμμή 7 κολόνες. Άρα αυτό μπορούμε να το πετύχουμε εύκολα με την choose function. Και η choose function τι θα έχει μέσα της? Θα έχει μία sequence. Για να το κάνουμε και αυτό λίγο πιο δυναμικό και να μην κάνουμε hard code, να μην γράψουμε 1, 2, 3, 4, 7.
Εδώ λοιπόν δεν θέλουμε γραμμές, θα έχει μία, οπότε το αφήνουμε στο default και εδώ θα πούμε ότι θέλουμε όσες στήλες, όσες columns λοιπόν, έχει ποιος πίνακας, ο ένας και μόνος πίνακας που έχουμε εδώ, ο table 1. Θα κλείσουμε την παρένθεση των columns, θα κλείσουμε την παρένθεση των sequence και θα προχωρήσουμε στο δεύτερο όρισμα της choose functions. Τώρα στη choose function πρέπει να βάλουμε μία τιμή για κάθε κολόνα που θέλουμε να παράξουμε. Άρα πατάμε Alt Enter και για να φέρουμε τώρα το ψιωστό στοιχείο του πίνακα θα θέλουμε να κάνουμε ένα index του πίνακα στην κατάλληλη γραμμή. Για να το κάνουμε αυτό, για να φέρουμε τις πρώτες κολόνες, θα πούμε index πιανού πίνακα του table 1, ποια γραμμή, η γραμμή θα είναι το μεταβλητό μας κομμάτι. Άρα θέλουμε τη γραμμή ψ στην προκειμένη περίπτωση. Ποια κολόνα, η κολόνα εδώ θα είναι η υπαριθμόν 1 κολόνα. Άρα εδώ θα πάρουμε ουσιαστικά, αν είναι η πρώτη φορά που τρέχει ο αλγόριθμος, το Ιούλιος 23. Οπότε παίρνουμε κόμμα και τώρα αυτό εδώ για να μην το γράφουμε πολλές φορές και επειδή θέλουμε να το κάνουμε 7 φορές στο σύνολο, θα δούμε τι θα αλλάξουμε. Το κάνουμε ένα copy, πατάμε Alt Enter, πάμε στην επόμενη γραμμή, Ctrl V. Τώρα εδώ αντίστοιχα θέλουμε την δεύτερη κολόνα που είναι το size. Ούτε αυτό το size θα το αλλάξουμε στο συγκεκριμένο μας σενάριο. Άλλη μια φορά, Alt Enter. Τι θέλουμε τώρα? Θέλουμε για κάθε ένα από τα στοιχεία του quantity να παράγουμε μια καινούρια γραμμή. Άρα αυτό θα το πυροδοτήσουμε βάζοντας sequence εδώ και λέγοντας ότι στο sequence τι θα έχουμε? Θα έχουμε τις τιμές του index του table 1, θα μπορούσα να το κάνω και copy-paste από πριν τώρα αυτό, δεν πειράζει, το ξαναγράφουμε, του table 1 για την ψιωστή γραμμή και από την τρίτη αυτή τη φορά κολόνα. Άρα ξεκινάμε με αυτό και τι θέλουμε να φτιαχτεί σε αυτήν την συνάρτηση. Δεν θέλουμε κάποια κολόνα, αλλά θέλουμε να ξεκινήσει από την τιμή 1 και εδώ έχει μια ιδιαιτερότητα, το βήμα μας θέλουμε να είναι 0, γιατί θέλουμε να μας φέρει 1-1 τα στοιχεία. Άσο. Οπότε το 2 θα γίνει 2 γραμμές με 1-1. Άρα επαναλαμβάνουμε πρακτικά το 1 με αυτόν τον τρόπο. Οπότε τελειώσαμε και με την τρίτη κολόνα που θα παραχθεί στο καινούριο μας πίνακα. Πατάμε Alt Enter πάλι. Ctrl V για να φέρουμε το στοιχείο που είχαμε και πριν. Τώρα, αν αυτή ήταν η τρίτη κολόνα, πάμε στην τέταρτη. Και τι θα πούμε? Ότι τις ώρες είπαμε θέλουμε να τις διαιρέσουμε δια το όσο είναι δια 2, δια 3 κτλ. Αυτό γίνεται πολύ εύκολα βάζοντας ένα δια, κάνουμε paste πάλι αυτό που είχαμε πριν και δια τι θα το διαιρέσουμε? Θα το διαιρέσουμε με την τρίτη κολόνα. Με την τιμή που έχει στη γραμμή η τρίτη κολόνα. Άρα και αυτό είναι έτοιμο. Δώσαμε τώρα ένα παραπάνω κόμμα, αλλά μπορούμε να το σβήσουμε. Alt Enter, Ctrl V. Θα κάνουμε τώρα την αντίστοιχη άσκηση για την πέμπτη κολόνα που είναι το operator. Δεν θα μας επηρεάσει κάπου. Θα ξανακάνουμε ένα Alt Enter και θέλουμε να κάνουμε και το downtime για να διαιρέσουμε. Άρα στο downtime θα πάρουμε αυτό εδώ το κομμάτι της συνάρτησης, copy, paste. Γενικά, αν μπορούμε να αποφεύγουμε την πληκτρολόγηση όπου είναι εφικτό, το κάνουμε και θα πάρουμε και αυτό εδώ το τελευταίο κομμάτι για να βάλουμε και την τελευταία κολόνα, γιατί θέλουμε και αυτή να αντιφέρουμε. Alt Enter, Ctrl V. Άρα, με αυτά έχουν κλείσει οι 7 κολόνες του πίνακα αποτελέσματος που θέλουμε να φτιάξουμε και τώρα πρέπει να κλείσουμε τις υπόλοιπες συναρτήσεις. Βάζουμε παρενθέσεις και βλέπουμε, πυροδοτείται κάθε φορά και βλέπουμε τι κλείνει με χρώμα και με bold και ξέρουμε ότι εδώ έχουμε κλείσει όλες μας τις φόρμουλες. Πατάμε ένα Enter και θα δούμε ότι ως διαμαγείας ήρθαν όλα τα στοιχεία και οι τιμές. Εδώ οι πενταψήφοι δεν μας τρομάζουν γιατί ξέρουμε ότι είναι ημερομηνίες. Τώρα,
Ο πιο γρήγορος τρόπος για να φέρουμε το αποτέλεσμά μας στη μορφή που το θέλουμε είναι να πιάσουμε το δείγμα του πίνακα που έχουμε ήδη φορμάρει και έχουμε εκμεταλλευτεί auto formatting κτλ. Να κάνουμε format painter, να πιάσουμε τις αντίστοιχες 3 πρώτες γραμμές, να μας το φορμάρει και τώρα μας μένει να κάνουμε την άσκηση για τις υπόλοιπες γραμμές. Είτε θα πάρουμε αυτό και θα πάμε στις υπόλοιπες γραμμές, είτε θα παίρνουμε μία-μία τέλος πάντων τις διαφορετικές για να αποφύγουμε το τέλος της γραμμής. Οπότε, αυτός είναι ένας άλλος τρόπος να χρησιμοποιήσουμε τη reduce function χωρίς να έχουμε το drop που μας αφαιρούσε την πρώτη γραμμή στην άλλη μας άσκηση. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ ιδιαίτερο εργαλείο και αν καταλάβουμε τη λογική μπορούμε να κάνουμε πολύ περισσότερα πράγματα με αυτό. Γιατί φερειπίν θα μπορούσαμε να πάρουμε αυτό και αν είχαμε πολλές φορές να κάνουμε αυτή την άσκηση στο εξελόφυλλό μας, θα μπορούσαμε να το κάνουμε μια lambda function όλο μαζί και να αντικαταστήσουμε το table 1 με ένα input και το οποιοδήποτε άλλο στοιχείο θα διαιρούσαμε με το 3, ας πούμε, που θα μας όριζε με ποια κολόνα είναι το quantity, να το έχουμε σαν όρισμα, να κάνουμε μια specific function για την άσκησή μας. Εδώ, αν έχετε κάποια απορία, γράψτε μου στα σχόλια για να δούμε ένα custom σενάριο που μπορεί να έχετε εσείς στην καθημερινότητά σας.